Να μπλοκάρει και ο Ρόις έκανε το 1-0. Πάλι από τα δεξιά βρήκε την λύση, έστω και αν δεν τελείωσε έτσι η φάση από τα δεξιά. Κίνηση του Γκροσκρόιτς, δεν μαρκάρει κανείς, εκεί ο Κοκελέν δεν βοηθάει. Ο Γκαστόν Φερνάντες προλαβαίνει, σουτ του Μπέντερ. Αν δεν είναι offside ο Λεβαντόφσκι, γιατί επηρεάζει τη φάση, το γκολ είναι καθαρό. Ο Ρόις δεν είναι offside μετά. Το θέμα είναι αν εδώ ο Λεβαντόφσκι ήταν offside που επηρέασε τον Μπάουμαν στο οπτικό του πεδίο και στην απόκριση του γενικότερα. Αφού κάνει την ευκαιρία, όπως βλέπετε. Σκαυτό, πολύ έξυπνο. Ψυχραιμία, κλάση από τον Ρόις. Πανηγυρισμός του Κλοπ. Βέβαια, το κάρει και μέσα. Έπεσε πολύ καλά ο Μπάουμαν. Η Ντόρτμουντ νομίζω ότι σε μια φάση κομβική για την εξέλιξη του αγώνα, εάν όχι καθαρίζει. 2 Ρόις, 1 Λεβαντόφσκι και η δουλειά γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Εδώ σαν προσποίηση έκανε στον Χεν που την έφαγε. Δεν μπόρεσε να διώξει, βλέπετε, αδράνεια. Ούτε ο Κούντερ ούτε ο Χεν περιόρισαν τον Πολωνό. Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι που κάνει ένα υποδειγματικό τελείωμα στη φάση. Διδαχή για τους νεότερους. Πάει για μεγάλο σκορ η Ντόρτμουντ και χωρίς να φορτσάρει. Ήρθε στο ημίχρονο. Πολύ ωραία συνεργασία εδώ, κοιτάξτε. Ο Χόφμαν, ο Λεβαντόφσκι από την άψογη assist του νεοεισελθόντος. Πρώτη παλιά του Σαχίν στον Χόφμαν. Και ο Χόφμαν βλέπει τον Λεβαντόφσκι που αναγκάζεται να κάνει μια υπερέκταση. Φαίνονταν ότι πήγαινε για βαρύ σκορ από το 2-0 και την αποβολή στο ημίχρονο. Τα κουνάκι Λεβαντόφσκι, ωραία πάσα Σαχίν. Εδώ το πείσμα του Πολωνού, το πείσμα του δεύτερου Πολωνού και το άψογο τελείωμα. Κούμπα Μπλαζικόφσκι. Χαίρεσαι να βλέπεις την Ντόρτμουντ. Μπλαζικόφσκι στην 7η σεζόν του